1. Νούμερο 6. Η Μαρία μένει στην Αθήνα σε πολυκατοικία. Στην ίδια πολυκατοικία μένει και η φίλη της Μαρίας, η Ελένη. Η Μαρία είναι από τη Ρόδο, αλλά τα τελευταία 5 χρόνια μένει στην Αθήνα. Η Μαρία είναι δασκάλα αγγλικών. Νούμερο 2. Νούμερο 6. Σήμερα είναι Σάββατο. Στις 11 το πρωί η Ελένη τηλεφωνεί στη Μαρία γιατί θέλει να πάει για ψώνια. Η Ελένη και η Μαρία δίνουν ραντεβού μπροστά στην είσοδο της πολυκατοικίας στις 12. Νούμερο 3. Νούμερο κόλμε. Η Ελένη θέλει να αγοράσει καινούρια ρούχα. Στις 12:30 η Ελένη και η Μαρία πάνε σε ένα μαγαζί με γυναικεία ρούχα. Νούμερο 4. Νούμερο 5. Νούμερο Νέλια Άντεξ. Η Ελένη αγοράζει μία κόκκινη μπλούζα και μία μαύρη φούστα. Όλα μαζί κάνουν 65 ευρώ. Η Ελένη πληρώνει με πιστωτική κάρτα. Νούμερο 5. Νούμερο Βίζη. Η ώρα είναι 2:30 το μεσημέρι όταν η Ελένη και η Μαρία επιστρέφουν στο σπίτι. Η Ελένη δοκιμάζει τα καινούρια ρούχα της. Είναι πολύ χαρούμενη και ευχαριστημένη. Η Μαρία είναι κουρασμένη. Βλέπει λίγο τηλεόραση και μετά πάει για ύπνο. Νούμερο 6. Νούμερο Κούζι. Αύριο είναι Κυριακή. Στις 9 το πρωί η Μαρία θα φάει πρωινό. Αργότερα, γύρω στις 10, η Μαρία θα πάει για περπάτημα στο πάρκο μαζί με το σκύλο της.